Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα κάνω φραντζολάκια τριάρες. Άντε, Μιχαλάκη μου, πάμε. Φίλοι και φίλες, δέστε τι ωραίες τριάρες και τι ωραίο ψήσιμο και από κάτω και από πάνω. Λοιπόν, θα τη φάω μισή-μισή. 20 λεπτά. Είναι πιο ευκολία. Φίλοι μου, εγώ δεν τρώω πολύ τα σάντουιτς, προτιμώ μαγειρευτό φαγητό. Τελευταίως όμως έτυχε να φάω ένα σάντουιτς όπου το φραντζολάκι ήταν τριάρα και μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν ωραίο, μαλακό, πειραματίστηκα και έφτιαξα και εγώ τις δικές μου τριάρες που θα σας δείξω και εσάς. Έχω μια από τις προηγούμενες, θέλεις να τη δείξω? Φίλες μου, είναι η προηγούμενη. Αυτή έμεινε. Ναι. Δείξε μας. Είναι ωραία. Πολλά ωραία. Με το... Της. Και θα τη ζεστάνεις αυτήν όταν Ότι θα τη ζεστάνουμε στη τόστερ μας για να τη φάμε, να βάλουμε το χαλούμι μας. Πάντως είναι εξαιρετική. Μείνετε μέχρι τέλος να δείτε το βίντεο και να σας αρέσει. Είχες παππού φούρναρι. Είχα παππού φούρναρι, είχα θείο φούρναρι, έχω ρίζες και μου αρέσει πάρα πολύ ό,τι σχετίζεται με το ζύμωμα. Συνεχίζουμε, φίλες μου, με τα υλικά. Ζύγισα 300 γραμμάρια αλεύρι. Τα 200 γραμμάρια μου είναι χωριάτικο και τα 100 είναι φαρίνα 0,0. Συνολικά έχω 2 φλιτζάνια. Επίσης, ένα φακελάκι μαγιάν 8 γραμμάρια, μία κουταλιά ζάχαρη 20 γραμμάρια. Για να δώσω γεύση ωραία, βάζω και 2 κουταλιές ταχίνι 40 γραμμάρια. Φίλες μου, χρησιμοποιήστε στη ζύμη το ταχίνι και θα σας εκπλήξει. Γίνεται αφράτη. Συνεχίζουμε με τα υλικά, θα βάλουμε μία μπρεζούλα αλάτι. Εδώ έχω τα αρωματικά, θα βάλω 1 γραμμάριο, μια μπρεζούλα, ας πούμε, ginger. Εδώ είναι μουσχοκάριδο, αλεσμένα ούλα. Πολύ λίγο, φίλες μου, μια μπρεζούλα θα βάλω, δεν θα βάλω πολύ. Μια πινελιά, μια μπρεζούλα είναι η μαστίχα τούτη, η αλεσμένη, και το μεχλέπι. Τούτα να βάλουμε πολύ λίγα. Αν θέλετε μπορείτε να μην τα βάλετε, αλλά εγώ δεν θα κάνω άρτο, φίλες μου, που δεν μπορούμε να βάλουμε τίποτε. Θα κάνω ένα φραντζολάκι που είναι σαν κουλούρι και έτσι θέλω να του δώσω άρωμα, να του δώσω γεύση. Κάμετε το πρώτη φορά όπως λέω εγώ και αν δεν σας αρέσει μπορείτε να τα αφαιρέσετε. Αλλά είναι τόσο διακριτικά μέσα που απλώς έναν άρωμα, μια μυρωδιά δίνουν μέσα. Εδώ θέλω και χλιαρό νερό. Εφόσον είναι να βάλω μαγιά θα χρησιμοποιήσω όχι κοχλαστό, χλιαρό νερό. Είναι 250 ml. Δεν θα το πάρει όλο. Επίσης, για άλυμα που θα τα λείψω από πάνω και να ρίξω τα σουσάμια μου, έχω εδώ 2 κουταλιές σιρόπι από γλυκό εσπεριτοειδών. Τούτη την πυκνότητα. Αν δεν έχετε, θα διαλύσετε λίγο μέλι, 2 κουταλιές μέλι για τη συγκεκριμένη δόση, ναι, με λίγο χλιαρό νερό. Αλλά να έχει τούτη ούτε πηχτό ούτε αραιό σιρόπι. Άρα, αν δεν έχουν σιρόπι, θα βάλουν 2 κουταλιές μέλι να τις διαλύσουν με 2 κουταλιές χλιαρό νερό. Λίγο να το βάλω. Όμως θα τις θέλετε 2 κουταλιές περίπου για να γίνει με τούτη την πυκνότητα το σιρόπι. Και εδώ έχω 2 κουταλιές το άσπρο το σουσάμι όπως είναι και μία κουταλιά το μαύρο σούσαμο. Πανέξτρο τα αλεύρι είναι αν χρειαστώ στη ζύμη μου. Χρειαστεί. 1-2 κουταλιές χωριάτικο αλεύρι. Προχωρούμε, βάλουμε μποθιά. Φίλες μου, συνταγές από την Ελίζα. Σίγουρη επιτυχία. Σίγουρα επιτυχία, γιατί και η Ελίζα... Δεν πειραματίζεστε. Ακριβώς. Πειραματίζεται η Ελίζα για σας. Πειραματίζεται και η Ελίζα έχει πάρα πολλές συνταγές και εγώ τις ξεχνώ και πάω στις συνταγές της Ελίζας και βρίσκονται και θυμούμαι. Και έτσι τις κάνεις πάντα με επιτυχία. Ακριβώς. Πότε θα... Πάει η μαγιά μου. Ένα φακελάκι μαγιάν 8 γραμμάρια. Διότι είναι πάρα πολύ το αλεύρι μας, 300 γραμμάρια αλεύρι έχουμε. Και ο φλιτζάνια αλεύρι έχουμε εδώ. Χωριάτικο και φαρίνα, ανακατεύουμε μαζί. Θα βάλω και τη ζαχαρίτσα μου, πάει. Μια κουταλιά ζαχαρί, 20 γραμμάρια. Θα βάλω και λίγο στην άκρη αλάτι. Μια πινελιά για να δούμε γεύση στη ζύμη μας. Αλάτι. Θα βάλεις και τα αρωματικά σου εσύ. Ναι. Θα βάλω τη μύτη. Μικρό κουταλάκι. Μίνι κουταλάκι. Να μπει το ginger μου. Μοσχοκάριδο. Έτσι θα βάλουμε πολύ. Στη μύτη. Και αυτό στη μύτη. Μια μπρεζούλα, 1 γραμμάριο. Συνεχίζουμε με μαστίχα. Ναι. Πολύ λίγο. Πάλι στη μύτη. Αν μπει πολύ μαστίχα πικρίζει. Ναι. Πρέπει να προσέχουμε τη μαστίχα. Και το μεχλέπι μου λίγο. Εντάξει. Αυτό. Στη μύτη βασικά.
Και εκείνο τούτον έχει το άρωμα του, να φρεσκουαλεσμένα, όχι παλιά, αρωματικά, μην βάλετε παλιά, είδατε λήξαση, έχει καιρό, καλύτερα να πεταχτούν και να μπαίνουν φρέσκα, να διούν το άρωμα που θέλουμε μέσα στις ζύμιες μας. Το ταχίνι, να μπει και τούτο φίλες μου. Άρα θα μπει και το ταχίνι μας. Άντε Μιχάλη μου, βάλαμε τα όλα. Ναι, και προσθέτουμε χλιαρό νερό. Προσθέτουμε χλιαρό νερό. Και ζυμώνουμε. Παίρνει περίπου 200 ml νερό. Άρα περίπου ένα ποτήρι νερό παίρνει. Ναι, παίρνει ένα ποτήρι. Τώρα να δούμε. Είναι σφιχτή που γίνεται. Να μην κολλάς το χέρι σου. Θα γίνει όπως είναι ο άρτος σφιχτό. Μια μαλακή ζύμη που δεν κολλά στα χέρια μας. Δεν είναι σφιχτή ζύμη. Δεν θα ανοίξουμε φύλλο. Όχι, δεν είναι σφιχτή ζύμη. Είναι μαλακή ζύμη. Βλέπεις τι. Μαλακή, ναι. αφράτη ζύμη. Ακριβώς. Βλέπεις, είναι μαλακές ζύμες τούτες, έτσι. Ναι. Και ακόμα να γίνει πιο μαλακή που να φουσκώσει. Θα την αφήσουμε κανένα 20 λεπτό να ξεκουραστεί και να συνεχίσουμε. Έτσι. Σταυρώνουμε και περιμένουμε. Τώρα θα την αφήσουμε για λίγο να ξεκουραστεί, να ξεκουραστεί ελαφρώς και μετά θα τη χρησιμοποιήσουμε. Φτιάξουμε τις τριάρες μας. Για να δούμε, μετά από μισή ώρα περίπου. Μισάωρο. Εντάξει, ξεκουράστηκε, φούσκωσε λίγο. 550 δια 4. Άρα 550 δια 4 είναι περίπου 138-137. Πάνω κάτω. Άρχισε το άλλο να δούμε πόσο είναι. 138, περίπου τα ίδια. 137-138, 4 ίσα μέρη. Άρα τώρα το κάθε κομμάτι ζύμης, Κάνω κορδόνι. 3 πιθαμές. Άμα να το δούμε και σε εκατοστά του μέτρου. 55 σαντιμέτρη. Παίρνουμε το έτσι, Μιχάλη μου. Ακόμα λίγο, σε 3 ίσα μέρη. Και έγινε η πρώτη τριάρα. Με τον ίδιο τρόπο θα γίνουν όλες. Πάλι, να την πάει μόνη της. Άτε φίλοι και φίλες, εύκολα και γρήγορα φτιάξτε και εσείς τις τριάρες της Ελίζας. Θα τις αλείψεις με σιρόπι από γλυκά εσπεριδοειδών. Όποιος δεν έχει σιρόπι θα διαλύσει λίγο μέλι, 1-2 κουταλιές μέλι με 1-2 κουταλιές νερό να κάνει τη δουλειά του. Ή ζαχαρόνερο. Ή ζαχαρόνερο ή με το μέλι. Τούτο βάλουμε εδώ για να κολλήσει. Το σουσάμι, το σουσάμι, το μαύρο σύσαμο και το σουσάμι μας. Και τώρα σουσάμι. Το σουσάμι και τελειώνουμε. Μπόλικο σουσάμι. Εγώ βάλω το έτσι το σουσάμι. Μπορούν, Μιχάλη, Να περάσουν τα κορδόνια από σουσάμι και μετά να σχηματίσουν τις τριάρες. εγώ όμως τούτο βρίσκω το πιο εύκολο. Και με το δοχείο μου τούτο μια χαρά κολλά. Και για ομορφιά θα βάλεις και λίγο μαύρο σούσα. Ναι, να του δώσω χρώμα. Απαλάβει. Και δάμε ακόμα λίγο. Ωραία. Θα τα περιμένουμε Τώρα θα τα περιμένουμε να φουσκώσουν, να διπλασιαστούν. Φοβήθηκες ότι θα ενωθούν Ναι, φοβήθηκα και μετακίνησα. και τους άλλαξες. Ο φούρνος μας είναι χλιαρός προς το παρόν. Και να τα αφήσουμε σκεπασμένα, να φουσκώσουν και όταν διπλασιαστούν έτοιμα για φούρνισμα. Όπου θέλουμε μπορεί να τα βάλουμε σε ένα ζεστό μέρος ή να έχουμε το φούρνο μας Στους 40 βαθμούς Κελσίου για κανένα δεκάλεπτο να τον εισβήσουμε και να αφήσουμε μόνο τη λάμπα να αναμένει. και τώρα εμείς δεν έχουμε το στους Ναι, μόνο η λάμπα τώρα αναμένει. Μόνο η λάμπα. Άστο εκεί. Ο φούρνος δεν ζεσταίνεται, είναι απλώς η λάμπα αναμένει. Ωραία, μην έχει φουσκώσει. Τι λάλης. Σίγουρα. Μάλιστα. Μεγαλώσαν πολλά, ρε. Ακριβώς. Ωραίες. Πιο πολλά από ό,τι περίμενα. Φουρνίσουμε. Άναψα στο φούρνο. Ναι, στους 175 βαθμούς στον αέρα, φίλε. Αν δεν σε βάλαμε στο ίσο που δεν σε βάλαμε ήταν να ενωθούν. Ναι. Ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί στους 175 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Έτοιμος λοιπόν να φουρνίσουμε τις τριάρες. 4 τριάρες. Πάνε στη μέση του φούρνου. Δηλαδή 20 Μετά λεπτά. από 15 λεπτά στο φούρνο πήραν χρώμα και χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150. Για σωστές ρυθμίσεις βλέπουμε τους δείκτες κατά πρόσωπο, όχι πλαγίως. Τα 20 λεπτά. Ναι. Κλείσε το φούρνο. Ωραίο. Άτε φίλες μου, όμως κομμύρισε ο τόπος. Έβαλες και τα αρωματικά σου. Ξεφουρνίζομαι. Για να δούμε από πίσω. Τέλειες, πολύ τέλειες ωραίες. Πρέπει να φίλες φαγωθούν μου. τώρα. Τέλειες φίλες μου, Θέλει τέλειες 4 τριάρες. φίδους
να απολαύσουμε από έναν εξαιρετικό σάντουιτς. Φραντζολάκι τριάρες. Ζεστές τριάρες της Ελίζας. Ωχ, μου σκομίρισε ο τόπος. Μύρισε το σπίτι με τα αρωματικά τους. Έτοιμες φίλες μου οι τριάρες μου, δέστε. Είναι η μυρωδιά σπάει μύτη παντός, ειλικρινά. Δοκιμάστε τες, κάντε τες, μεν το αμελήσετε και θα σας αρέσουν πάρα πολλά. Άλλον το σπιτικό και άλλον απ' Μόλις βγουν έξω. από το φούρνο είναι μεγάλη απόλαυση. Αλλά και μετά μπορούμε να τις ξαναζεστάνουμε στην τοστιέρα Το σκέρα μας και πάλι απόλαυση και είναι. πάλι γίνονται εξαιρετικές. Έχω πει και προηγουμένως, εγώ δεν τρώω σάντουιτς, αλλά τις τριάρες μου αρέσουν πάρα πολλά. Και γι' αυτό έμαθα να τις κάνω όπως τις θέλω και τις δείχνω και σε εσάς αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Την έχω φάει πολλές φορές και Και να μην βάλεις μόνο βουτυράκι Ξέρω. και μέλι, πάλι μια απόλαυση. ναι, Τώρα και που με ζεστές, μέλι τώρα που το λες. Ναι, και με Και μέλι. με μέλι είναι πάρα πολύ Απόλαυση ωραία. με μαρμελάδα, με μέλι, με το χαλούμι μας το κυπριακό. Λοιπόν, Το εδώ βγάλεις έχουμε έτοιμες φετούλες χαλούμι. το κυπριακό Τα βάλουμε μαστιρί. μέσα. Άντε Μιχαλάκη μου. Ακόμη μία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι ένα ωραίο φραντζολάκι, Ένα δεν είναι διαφορετικό γεμάτο. μεσημεριανό. Άντε Μιχαλάκη μου. Δεν είναι γεμάτο ψωμί, είναι ωραίο τόσο όσο. Γιατί υπάρχει ψωμί, αλλά όχι τόσο πολύ. Άντε φίλες μου, μην το αμελήσετε. Και ο καθένας μπορεί να βάλει μέσα ό,τι θέλει εννοείται. Βέβαια, μπορείς να βάλεις λούντζαν και ό,τι άλλο θέλετε. Και με το φαγητό σας μπορείτε να την απολαύσετε. Σαν ψωμάκι είναι εξαιρετικό. Και μόνη της σάντουιτς μπορείτε επίσης. Με μέλι, με μαρμελάδα. Φτιάξτε τες, πραγματικά θα σας αρέσουν. Και όπως θέλετε απολαύστε τες. Λοιπόν, εγώ δεν έχω τίποτε άλλο να πω. Θα την απολαύσω με την ησυχία μου. Άντε, έρχομαι κι εγώ. Άρα. Μια μπυρίτσα είναι το κάτι άλλο. Άντε Μιχάλη μου, καλή συνέχεια. Γεια σας φίλοι και φίλες, να είστε όλοι καλά.